Σας καλωσορίζω για ακόμη... Γιατί είναι στραβά το κινητό. Σας καλωσορίζω για ακόμη μια φορά στο κανάλι μου. Ζήσης Αλτάνης εδώ, αυτοπροσώπος. Και στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στην Λαμία, στον τόπο που έχω μεγαλώσει, που έχω γεννηθεί. Και θα ήθελα να σας δείξω γενικά το μέρος, από πού ξεκίνησα, για όσους δεν με γνωρίζουν κιόλας γενικά προσωπικά. Έτσι για τη φάση για το κανάλι, να έχω κι εγώ ένα αρχείο, να με δείτε κι εσείς, να ξέρετε πού κουρεύεστε και με ποιον μιλάτε. Λοιπόν, είναι Χριστούγεννα, έχουν περάσει τα Χριστούγεννα, χρόνια πολλά σε όλους. Το βίντεο θα ανεβεί λογικά πριν το καινούριο έτος, οπότε να έχουμε και καλή πρωτοχρονιά με υγεία και αγάπη. Πάμε να πάρουμε ένα καφεδάκι τώρα. Έχω ένα μυστικό σποτ. Θα πάμε να κάνουμε ένα μπανάκι έτσι ζεστό τζακουζάτο και να τα πούμε και εκεί. Θα πάμε στον φίλο μου τον Κώστα τον Καραγιάννη και τον Σάκη τον Καραγιάννη που βρίσκονται εδώ στη Βασιλικών, δεν θυμάμαι τον αριθμό. Να πάρουμε ένα καφεδάκι ωραίο, γιατί καλός ή κακός είναι ένας από τους καλύτερους, για να μην πω καλύτερους, στη Λαμία. Λοιπόν, γενικά όταν έρχομαι στη Λαμία δεν υπάρχουν πολλά πράγματα να κάνεις, οπότε το βλέπω πλέον σαν εξοχικό, σαν το εξοχικό μου. Δηλαδή θα έρθω, άμα είναι καλοκαίρι θα πάω στην παραλία, ανάλογα, και αν είναι χειμώνας θα πάω στο βουνό. Γενικά θα κάνω πράγματα που δεν μπορώ να τα κάνω στην Αθήνα. Γιατί στην Αθήνα όσοι μένετε ξέρετε είναι λίγο, δεν έχεις εύκολα την πρόσβαση σε βουνό και άμα την έχεις θα έχεις κόσμο. Εδώ είσαι εντελώς για την πάρτι σου, δεν σε ενοχλεί κανένας, κάνεις ό,τι θέλεις και ίσα ίσα που ξέρω και δύο παραπάνω μέρη να πάω και να το ευχαριστηθώ, να θυμηθώ το δρόμο από εδώ. Ερωτήσεις από το κοινό, πάμε. Πότε κατάλαβα ότι δεν θα είναι εδώ η ζωή μου? Αυτό το κατάλαβα περίπου 20 χρονών που τέλειωσα το στρατό και έκανα την πρώτη μου σεζόν στη Μύκονο. Και γενικά όταν φεύγεις ρε παιδί μου από τον τόπο που είσαι και βλέπεις 2-3 πράγματα προς τα έξω, καταλαβαίνεις και τι θες. Οπότε εγώ με την αφορμή ότι πήγα Μύκονο είδα και άλλα πράγματα, γνώρισα και άλλο κόσμο, είδα πως είναι ο κόσμος. Γιατί όταν μένεις εδώ και δεν βλέπεις τίποτα άλλο, δεν κάνεις ταξίδια κτλ., βλέπεις και ξέρεις μόνο αυτό. Οπότε κάπου εκεί 20 χρονών άρχισα να λέω γιατί επέστρεφα πίσω το χειμώνα και έλεγα δεν μου κάνει σιγά σιγά, θέλω να κάνω κάτι παραπάνω. Στην αρχή ήθελα να δούλευα εδώ πέρα delivery κτλ. Θα τα πω και αργότερα αυτά και είπα ότι μάλλον θα γίνει κάπου αλλού αυτό. Γιατί δεν έμεινα στη Μύκονο? Γιατί η Μύκονος είχε πάρα πολλά να σου προσφέρει, απλά δεν ξέρω αν το κατάλαβα νωρίς ή αργά. Στις 4 χρονιές που έκανα τη σεζόν κατάλαβα ότι αυτό είναι, δηλαδή πηγαίνεις και προς όλες τις σεζόν, όπου και να πας. Πηγαίνεις, παίρνεις τα λεφτά σου, παίρνεις την εμπειρία σου, γενικά παίρνεις ό,τι είναι να πάρεις και μετά αυτό ήταν όλο. Δηλαδή γυρνάς κάπου πίσω, εκτός αν έχεις μια επιχείρηση αλλού και μετά πας πάλι Μύκονο. Αλλά δεν γίνεται να είσαι 6 μήνες εδώ, 6 μήνες εκεί. Έτσι σπάς τη ζωή σου σε 2 εξάμηνα που δεν ξέρεις πού είναι τα ρούχα σου, πού είναι η ζωή σου, πού είναι το σπίτι σου, πού είναι η γυναίκα σου, πού είναι τα παιδιά σου, πού είναι τα σκυλιά σου, τα αμάξια σου, τα μηχανάκια σου. Δεν καταλαβαίνεις τι σου γίνεται, πιστεύω. Άμα θες να έχεις ένα πρόγραμμα και να είσαι λίγο πιο ευθεία ρε παιδί μου, καλύτερα να κάνεις κάτι κάπου που να βλέπεις ότι έχει μέλλον και αργότερα μπορείς να το σπάσεις ρε παιδί μου και να πεις θα πάω 1 μήνα Μύκονο, 2 μήνες Μύκονο να δουλέψω αφού σου προσφέρει τόσο χρήμα. Αλλιώς πιστεύω δεν υπάρχει άλλος λόγος να κάθεσαι σε ένα νησί ή αν θέλεις να πάρεις κάποια χρήματα πολλά για να τα έχεις καβάτζα, μόνο είναι μέχρι εκεί. Δεν μπορείς να το κάνεις για πάντα, δεν μπορείς να μείνεις χειμώνα στη Μύκονο, στο κάθε νησί. Δεν είναι τόσο εύκολο, πιστεύω. Δεν ξέρω αν τα λέω καλά. Πείτε στα σχόλια, ναι, και εσείς τη γνώμη σας, γιατί εντάξει, δεν είμαι απόλυτος, μπορεί να είμαι και εγώ λάθος. Δεν είμαι ο σοφός της ζωής, δεν τα ξέρω όλα. Λέω τη γνώμη μου. Λοιπόν, τώρα θα πω κάτι τελευταίο και θα το συνεχίσουμε παρακάτω το βίντεο. Τα τελευταία βίντεο είδατε έβγαζα lifestyle, γυμναστήρια, μαγαζιά. Μετά από εκεί και πέρα σε κάποια φάση με πλάκωσε όλο αυτό. Χρόνος, δεν είχα χρόνο γιατί έπρεπε να βάλω πολύ πλάτη στο μαγαζί. Δουλεύω πάρα πολλές ώρες στο μαγαζί και πρέπει να είμαι εκεί για να το φτιάξω, γιατί άμα δεν είμαι εγώ ποιος θα είναι.
Οπότε ελπίζω να το καταλαβαίνετε. Το έκανα βέβαια for fun, αλλά τώρα που έχω χρόνο γουστάρω να βγάλω τι κάνω προς τα έξω και όποιος θέλει να το παρακολουθήσει, γιατί και εγώ καμιά φορά γυρνάω πίσω το χρόνο και λέω για να δω τι έκανα πριν ένα χρόνο. Μ' αρέσει, αλλάζουν τα πράγματα, όλοι περνάνε δυσκολίες, πάνε πάνω κάτω κτλ. Το πιο σημαντικό πράγμα που έχω στη Λαμία, το πιο σημαντικό βέβαια ναι, είναι το family. Πρώτα απ' όλα έρχομαι για το family και μετά για όλα τα άλλα. Γιατί όπως σας στηρίζει το family πρέπει και εσείς να το στηρίζετε. Δεν είναι το παν τα λεφτά, πρέπει να ζεις κιόλας. Δηλαδή τώρα που για Χριστούγεννα που έκλεισα το μαγαζί για κάποιες μέρες, ο καθένας μου λέει τη γνώμη του. Εγώ δεν θα έκλεινα, εγώ αυτό, εγώ εκείνο, εγώ το άλλο. Εγώ θέλω να κάνω Χριστούγεννα με την οικογένειά μου και θέλω να κάνει και αυτός που δουλεύει, που δουλεύουμε μαζί, το πάμε όλο αυτό μαζί. Θέλω και αυτός να κάνει με την οικογένειά του, γιατί αυτό ζητάει και αυτός. Οπότε συμφωνώ και του το δίνω. Θέλω όλοι να είναι ευχαριστημένοι και εντάξει ρε φίλε, θα τα πάρουμε στον τάφο τώρα τα λεφτά. Γιατί μια φορά είσαι 26, μια φορά είναι 56 ο πατέρας σου, η μάνα σου, ο αδερφός σου, δεν ξέρω εγώ ποιος. Είναι όλα μία φορά, οπότε πρέπει πιστεύω να έχουμε κάποιο μέτρο όλοι. Αυτά για την ώρα, γιατί θα σας κουράσω. 14 χιλιόμετρα περίπου έξω από τη Λαμία βρίσκεται εδώ το μνημείο του Λεωνίδα και το επισκέπτονται και πολλοί τουρίστες. Και εδώ πιο πίσω στη στροφή μπαίνεις μέσα για τα ιαματικά λουτρά που έχει έναν καταράκτη και μπορείς εκεί να κάνεις το μπανάκι σου. Βέβαια δεν ξέρω ποιος το έχει συνεννοηθεί, ποιος το έκανε. Έχουν δώσει κάτι παλιά ξενοδοχεία σε κάτι μετανάστες που είχαν έρθει πριν περίπου 10 χρόνια, με αποτέλεσμα λίγο να πέσει ο τουρισμός εδώ πέρα. Δεν ξέρω ποιος συνεννοήθηκε γι' αυτό, να βάλει μετανάστες σε ένα τουριστικό σημείο. Αυτό εδώ που βλέπετε τώρα είναι το μουσείο που δείχνει μέσα, θυμάμαι είχα πάει παλιά μικρός με το σχολείο, έχει μέσα σαν κινηματογράφος, δείχνει μια ταινιούλα πώς πολέμησαν οι Σπαρτιάτες εδώ, ο Λεωνίδας κτλ. Και έχει διάφορα στοιχεία μέσα, δεν τα θυμάμαι όλα γιατί έχει πολλά χρόνια. Τώρα εμείς όμως θα πάμε σε ένα μυστικό σποτ για να μην έχουμε πολύ κόσμο. Ελπίζω να μην έχει εκεί κάποιο κόσμο, κάποιον. Όποιος θέλει να μάθει το σποτ, ας γράψει κάτω στα σχόλια και θα του το πω εγώ. Λοιπόν παιδιά, κάνει ψοφόκριο. Αυτό είναι το μέρος που θα κολυμπήσουμε, θα κάνουμε το τζακουζάκι μας. Πάμε να μπούμε μέσα. Κλείσε. Μπορείς να κάνεις... Και ζεματάει ή όχι? Ρίξε και λίγο πίσω. Ήδη άρχισα και ζεσταίνουμε με αυτή εδώ τη θέα. Είναι απίστευτη, θα πιούμε το καφεδάκι μας. Γενικά μου αρέσει να κάνω τέτοια πραγματάκια. Από το να βγω το βράδυ ας πούμε και να τα πιω. Δηλαδή αυτό δεν με καλύπτει πλέον. Δεν μπορώ να το ανταλλάξω αυτό το πράγμα με κάτι άλλο. Καμιά φορά, χρόνια δηλαδή εδώ που είχα μεγαλώσει, που ήμουνα εδώ, αυτά εδώ δεν τα εκτιμούσα. Δεν τα εκτιμούσα μάλλον γιατί ζητούσα άλλα πράγματα. Δεν ήταν στον ορίζοντά μου αυτά. Μετά από πολύ περπάτημα ρε παιδί μου, δεν λέω ότι θα κάνω μόνο αυτό, αλλά είναι ωραίες στιγμές να κάθεσαι, να χαλαρώνεις και να μιλάς με τον σύντροφό σου, με τη σύντροφό σου, με το φίλο σου, με τη φίλη σου τέλος πάντων. Να σκέφτεσαι το μέλλον, να σκέφτεσαι το ποιος είσαι, το τι κάνεις και πώς μπορείς να βελτιώσεις τον εαυτό σου, γιατί κάποιες στιγμές χαλάρωσης μόνο σαν κι αυτές μπορούν να σου φέρουν σκέψεις και ιδέες για τον εαυτό σου και για το μέλλον σου, πιστεύω. Δεν θα σου φέρει ένα κλαμπ, ένα κάτι άλλο το οποίο είναι γρήγορο και δεν ξέρω αν βγάζει καν νόημα. Για μένα ας πούμε εντάξει δεν βγάζει νόημα να κάνω τέτοια πράγματα σαν αυτά που σας λέω, το κλαμπ, τα έξω. Τα έκανα πάρα πολλά χρόνια. Τα έκανα για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή από μικρός ήμουνα πολύ ελεύθερος. Δεν άφηνα κανέναν, βασικά η μάνα μου και ο πατέρας μου ό,τι μου λέγανε. Εγώ δεν άκουγα τίποτα. Έκανα αυτό που ήθελα εγώ. Με αποτέλεσμα να είναι και αυτή έτσι λίγο, ήταν και αυτή λίγο ελαστική. Οπότε έκανα ό,τι ήθελα, με λίγα λόγια. Αλλά μέσα από αυτό
κατάλαβα σε μικρή ηλικία τι θέλω. Αυτό δεν συμβουλεύω, δεν το λέω σε κάποιον κάνε ό,τι κάνω εγώ. Απλά σου λέω πως έχω φτάσει να σκέφτομαι μέχρι εδώ, ρε παιδί μου, έτσι. Τώρα θα πέσει νύχτα, δεν θα φαίνονται και πολλά πράγματα, οπότε ανοίξαμε την κάμερα να δείτε λίγο το μέρος. Να πω έτσι και δύο κουβέντες. Αν θα άλλαζα κάτι από την παιδική μου ηλικία, δεν θα άλλαζα τίποτα. Τίποτα, γιατί από μικρή ηλικία, εντάξει, δεν μεγάλωσα σε μια οικογένεια που να πεις ότι είχα τα πάντα. Δεν μου έλειπε κιόλας κάτι, δηλαδή είχα το φαγητό μου, τα πολύ βασικά, και από εκεί και πέρα τίποτα άλλο, ό,τι κυνηγούσα. Και επειδή όλες αυτές οι καταστάσεις με έφεραν μέχρι εδώ, δεν θα άλλαζα κάτι, τίποτα απολύτως. Σας καλωσορίζω στο σπίτι μου, εδώ στη Λαμία, που εδώ δεν είναι το πατρικό μου, ακριβώς από πάνω είναι το πατρικό μου. Εδώ είναι μια μικρή γκαρσονιέρα που εδώ στην ουσία από 16 χρονών, από εφηβεία, έμενα μόνος μου. Αυτό το σπίτι έχει ιστορία σε κάθε γωνία του σπιτιού. Γενικά πάντα ήταν έτσι λίγο ένα μπάχαλο, ήταν και η αποθήκη της οικογένειας και το σπίτι μου. Για παράδειγμα, ας πούμε, σε αυτή τη γωνία, όταν είχα κόψει το χιαστό μου, δηλαδή μπορεί να ήμουν και 3 μήνες αυτό το μαξιλάρι έτσι καθιστός και τηλεόραση απέναντι. Από εδώ είναι το δωμάτιό μου, ανούσιο τέλος πάντων, και πάμε στα ιδιαίτερα. Αυτός εδώ ο χώρος, η κουζίνα, παιδιά, είναι ο πιο σημαντικός. Τώρα βέβαια έχει αλλάχτεί λίγο, δεν ήταν έτσι. Τώρα έχουν μπει ψυγεία, κουζίνες, έχει γίνει σαν κανονικό σπίτι. Παλιά, δεν ξέρω αν έχω και βίντεο και τα λοιπά, θα τα βάλω στο βίντεο αν βρω. Εδώ ήταν το στούντιό μου. Το στούντιο, πρώτα ξεκίνησα να κάνω κουρέματα. Δούλευα εδώ από κάτω, από το σπίτι μου ακριβώς, υπάρχει μια γωνία, Boys Coffee Corner, είναι ένα καφέ. Και δούλευα ασταμάτητο delivery εκεί και μετά ερχόμουν εδώ και ξεκινούσα τα κουρέματα. Και έφτιαξα ένα καθρέφτη, έβαλα ένα καθρέφτη, φαίνεται. Ωραία. Μπήκε ο καθρέφτης, έκανα ένα αυτοσχέδιο φως για να το κάνω λίγο πιο luxury. Τώρα αυτά μιλάμε για 2017, 2018, κάπου εκεί. Τότε κούρευα, αλλά δεν το είχα πάρει σοβαρά. Δηλαδή έκανα delivery και κούρευα και μετά το πήγαινα σιγά σιγά. Το πήγαινα λίγο πιο σοβαρά, ας πούμε. Τα μισά εδώ τα έχω βγάλει, εδώ είχα όλα τα πράγματα, τις μηχανές μου. Barbershop Zissis. Εδώ είχα κερδίσει το φλουρί, το έβαλα και αυτό στον τοίχο. Με μία διπλή όψεως, θα φύγει και ο σοφάς μαζί, άμα το βγάλω. Εδώ Ιταλία, είχε πάει ο αδερφός μου και Έρκυρα μου είχε φέρει κάποια πραγματάκια. Εδώ ήταν όλο το staff. Αυτό είναι το πρώτο μου ψαλίδι που είχα στο σχολείο. Με αυτό ξεκίνησα στο σχολείο, μετά πήρα ένα άλλο και ούτω καθεξής. Δεν τα έχω όλα εδώ, είναι σκορπισμένα, κάποια έχουν πεταχτεί. Εδώ τώρα κούρεψα λίγο το father και συνεχίζουμε από εδώ. Έχει μπει το ψυγείο βέβαια, ένα φεγγάρι. Αποφάσισα να γίνω και τατουατζής, να κάνω τατού. Και από εδώ είναι τα πρώτα τατού που ξεκίνησα να κάνω και τα έβαζα φυσικά χωρίς χρέωση, δηλαδή μόνο με 30 ευρώ τα αναλώσιμα και τα λοιπά που χρησιμοποιούσα, βελόνες και τέτοια, και έκανα τα τατουάζ μου. Φυσικά τα κάναμε παραδοσιακά, επειδή δεν είχα εκτυπωτές και τα λοιπά, αυτά τα brother που έχουν τώρα τατουατζίδες. Αυτό τώρα 18 χρονών κάπου εκεί. Πήγαινα πάνω στη μάνα μου, είχε έναν εκτυπωτή για να κάνει τις φωτοτυπίες, τα έγγραφα τέλος πάντων και τα λοιπά. Και εγώ δεν ήξερα πώς να το κάνω, το έκανα στο Word και έβγαινε ό,τι να είναι, ξέρω εγώ, έλεγα στο περίπου, το ξανάβγαζα, εδώ κάποια σχεδιάκια. Όλο κατευθείαν, δεν ήξερα πώς να το κάνω. Και μετά ερχόμουν εδώ, έπαιρνα το έβαζα πάνω, έπαιρνα το μολύβι, το έκανα, το κόλλαγα πάνω στάμπα και το βάραγα τα του. Και παρόλα αυτά έβγαινε καλό. Εδώ έχω πράγματα, έχω βελόνες. Εδώ 5 RL. Εντάξει, λίγο mix. Είναι λίγο mix, ναι. 9 RL, έχει και αρές μέσα. Και Magnum, όλες εδώ. Κινέζικο, είχα πάρει και τότε αυτοκόλλητο από το Barcode Athens. Ένα τροφοδοτικό, κινέζικο.
Διακοπτάκι εδώ, έμπαινα στο e-tattoo, τα έπαιρνα όλα εκεί ό,τι έβλεπα. Δεν ρώταγα γενικά τους τατουατζίδες τι κάνουν και τέτοια, απλά πήγαινα από πάνω και έβλεπα και καταλάβαινα τι χρειάζομαι. Πώς ξεκίνησε αυτό με το τατού? Όταν είχα πάει στη Μύκονο την πρώτη χρονιά, δούλευα σε τατού μπαρμπέρικο, γνώρισα τον Κάρλο που ήταν από τη Σαρδινία και μου πούλησε αυτό το μοτεράκι, ένα dragonfly. Μου πούλησε αυτό το Dragonfly, 100 ευρώ ξέρω εγώ, του τα έδωσα και μόλις ήρθα στη Λαμία ξεκίνησα να κάνω, δηλαδή με αυτό έγινε ό,τι έγινε. Εδώ μπροστά, ευχαριστώ Κάρλο, εδώ μπροστά για μία χρήση, αυτό το έπαιρνα και το έβραζα στην κατσαρόλα για να κάνω απολύμανση. Μπαπ, το έβαζες εδώ και καλώδια, συν και πλην. Που αυτό, όσοι ξέρετε, δεν έχει συνεχόμενη τάση καλή, δηλαδή μία πέφτει, μία ανεβαίνει. Μετά το γυρίσαμε λίγο στο τατού, μετά κούρευα, ξέριζα και κατευθείαν τατού. Αυτό εδώ το ράντσο, όχι αυτό, ψέματα, ήταν ένα άλλο, ήταν μία ξαπλώστρα και επειδή δεν είχα κρεβάτι, όποιος ήθελε κάπου που έπρεπε να ήταν ξαπλωμένος, και τον έβαζα στην ξαπλώστρα και βάραγα. Εδώ κάποτε όταν έμενα, κάθε ντουλάπι είχε μία ιστορία, δηλαδή εδώ έχω μηχανές, δεν ξέρω τι να πρωτοδείξω, δηλαδή. Τι δουλεύει? Όποιος θέλει να μάθει στα σχόλια για το τι εργαλεία δούλευα και τι κάνουνε και πώς, μπορώ να το εξηγήσω. Μπορώ να κάνω ένα βίντεο δηλαδή για αυτό και να ξέρει τα πάντα. Κάπως έτσι ξεκίνησα λοιπόν από αυτό εδώ το χώρο. Κούρευα εδώ, ερχόντουσαν οι φίλοι μου οι λαμιώτες και ήταν μια γιάφκα εδώ πέρα. Ερχόμαι εδώ, ναργιλέδες, κουρέματα, χαχαχουχού. Είχα πάρει και μια καρεκλίτσα εδώ από ένα παλιό κουρίο. Δηλαδή δεν έχει να κάνεις με το πόδι, είναι εκεί. Είναι old school. Και στη συνέχεια, αφού πήγα Μύκονο, άλλαξαν τα πράγματα. Έκανα upgrade στη δουλειά μου, upgrade και φτάσαμε εδώ που είμαστε τώρα. Λοιπόν, εδώ, κάπου εδώ, αυτό το βίντεο δεν ξέρω αν μου βγήκε όπως ήθελα. Καλό, μου αρέσει, αλλά θα ήθελα να έχω παραπάνω χρόνο. Πάλι με πιέζει ο χρόνος, τώρα πρέπει να φύγω, να μαζέψω όλα τα πράγματά μου, να φύγω. Θα πάμε Αθήνα και από εκεί ήθελα δηλαδή να πάμε και μία στο γκαράζ, να σας δείξω που γεννήθηκε το MX Thugs, να σας δείξω λίγο το μηχανάκι μου που το έχω ακόμα με τα αυτοκόλλητα MX Thugs. Όχι άμα το θέλετε, την επόμενη φορά που θα έρθω, φυσικά και θα κάνω vlog στο βουνό και ό,τι μπορέσω, ό,τι έχω χρόνο θα το δείξω. Τώρα δείχνω αυτά που έχω χρόνο να δείξω, δυστυχώς. Θα πάμε Αθήνα, θα ξεκινήσω και από εκεί να δείτε, αυτό είναι το πριν, θα δείτε και το μετά που είμαι τώρα, που έχουμε φτάσει τώρα. Ελπίζω να είστε καλά, αν σας αρέσει το content κάντε ένα subscribe, ένα like και καλή χρονιά εύχομαι σε όλους. Να είστε όλοι καλά και φιλιά πολλά. Αυτά.